η δική της άνοιξη. Σου έχει σταματήσει το δοχείο, εμείς θέλουμε να πάμε στο πόν μας. Εγώ 1963 που έφυγα από το χώρο μου. Ξέρεις, είμαι Ματιαρίδης εγώ, κοντά στο Λιτροδόντα, πάει στη Μαχεράν. I'm not sure till I pass this gate if it is true or not, or dreaming or not. I think this week there is a football match again. I don't know between Omonia and Apoel. And I'm an Omonian fan. Δεν μπορώ να μιλώ πολλά καλά ελληνικά, εξιάσαμε. Τώρα τα μάτια μιλούν ψυχή. Σωστά είναι. Εγώ έδωσα το μιτσί μου 9 χρονών. Η εθνική φρουρά. Στους τσάμες των Αγκασιανών των σχολείων. Παίξαμε το μιτσί. Μα εγώ δεν έχω. Ας πούμε, ένα ψουμί τρώει το ένας ποντικός. Όλοι ποντικοί